Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε κρυθαράκι λαχανικών, πεντανόστιμο και πανεύκολο. Πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Σε ένα βαθύ τηγάνι θα βάλω ελαιόλαδο να καλύψω τον πάτο του τηγανιού. Γύρω στα 100 γραμμάρια. Ανάβω τη φωτιά μου και θα βάλω 3 κρεμμύδια, 3 σκελίδες σκόρδο, 2 πιπεριές κόκκινες, γλυκές, 2 κολοκυθάκια, αλάτι για να μαραθούν γρήγορα, πιπέρι για να τελειώσουμε τα μπαχαρικά μας και λίγο καπνιστή πάμπρικα. Και τελειώσαμε με τα μπαχαρικά μας. Αφήνουμε να σοταριστούν για 5 με 10 λεπτά. Μετά από 7-8 λεπτά θα βάλω και ανάμεικτα λαχανικά και θα τα αφήσω τώρα να φύγει σχεδόν όλη η υγρασία τους. Γιατί έβαλα την πιπεριά και το κολοκύθι στην αρχή, γιατί δεν βράζει όπως βράζουν τα κατεψυγμένα λαχανικά. Εντάξει. Λοιπόν, αφήνουμε τώρα να βράσουνε. Εγώ θα ψιλοκόψω και λίγο. Τώρα θα αφήσουμε να φύγει όλη η υγρασία. Μόλις αρχίσει και αλλάζει ο ήχος, ακούστε, σημαίνει ότι είμαστε έτοιμοι. Θα βάλω σαλτσούλα, περίπου 2 κουταλιές της σούπας. Θα βάλω ένα φλιτζάνι κρυθαράκι μέτριο. Θα συνεχίσω το ανακάτεμα για 1 λεπτό και θα προσθέσω 3 φλιτζάνια νερό. Αυτή είναι η αναλογία για να έχουμε ένα σωστό κρυθαράκι. Προτιμώ το νερό μου να είναι καυτό. Μόλις ξεκινήσει ο βρασμός θα χαμηλώσω λιγάκι, θα σκεπάσω και θα αφήσω να βράσει το κρυθαράκι όσο χρόνο λέει ο κατασκευαστής στο πίσω μέρος της συσκευασίας. 3-4 λεπτά μετά ανοίγω το καπάκι μου, ανακατεύω και αφήνω τώρα να βράσει με ανοιχτό το καπάκι για να φύγει η υγρασία. Μόλις περάσει ο χρόνος βρασίματος για το κρυθαράκι, ανακατεύουμε λίγο, σβήνουμε τη φωτιά μας, αφαιρούμε, σκεπάζουμε και αφήνουμε να σταθεί για 10 λεπτά. 10 λεπτά μετά ανακατεύουμε λιγάκι, λίγο μαϊντανό για γαρδίρισμα και το φαγητό μας είναι έτοιμο. Σερβιρισμένο θα το δείτε στην αρχή του βίντεο. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, να έρθετε στις ομάδες μου Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις και εμείς θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο και μια νέα συνταγή. Γεια και χαρά σας.